Μα γιατί το τραγούδι να είναι νικητέρο, με μια σταρής και απ' την καρδιά μου ξενεκόψε. Ο ίδιος έλεγε πως όταν πεθάνει θα πετάξει για άλλους τόπους, για τόπους μουσικούς, για θάλασσες με κύμα πελαΐσιο. Κανείς εδώ δεν τραγουδάς, κανένας δεν χορεύει. Ακούνε μόνο τη Βενιά κι όλους τους θαλασσίδες. Ο αποχωρισμός ήταν δύσκολος για όσους γνώρισαν και αγάπησαν τον Νίκο Παπάζογλου. Το αντίο υπόθηκε το μεσημέρι στη γενέτειρά του την Θεσσαλονίκη. Πάει στο καλό. Καλό ταξίδι. Τον αγάπησε πάρα πολύ ο κόσμος. Τρομακτικά τον αγάπησε ο κόσμος. Οι μάγκες δεν υπάρχουν πια. Τους πατήσε το τρένο με μαγικό σαλπάρανε με ναργίλες γυρισμένο. Ο Νίκος Παπάζογλου ταξίδεψε αφήνοντας πίσω του μια θάλασσα τραγούδια. Τραγούδια που άλλες φορές συγκινούσαν την ψυχή μας και άλλες φορές την έκαναν να γλεντά και να πετά στα ουράνια. Πότε πουδας, πότε πουδας, πότε Ιησούς κοινούδας. Έχω καταλάβει ήδη την ζωή μου το πλέγμα. Τραγούδισα τραγούδια που αγαπήθηκαν πολύ. Αυτό είναι μάλλον. Και πάντα είχα καλή παρέα, γυρίζαμε, αλωνίζαμε όλη την Ελλάδα και τα διαλαλούσαμε. Αγαπήθηκαν από ανθρώπους που τα άκουσαν για πρώτη φορά. Όταν ξαναπήγαμε φέραν και τους φίλους τους και έτσι πλήθυνε αυτό το ακροατήριο. Αχ, Ελλάδα, σ' αγαπώ και βαθιά σε ευχαριστώ γιατί με έμαθες και ξέρω να ανασένω που βρεθώ, να πεθαίνω που πατώ και να μην σε υποφέρω. Ασυμβίβαστος στη μουσική του και λίγο αντάρτης όπως έλεγε στο στυλ του, ο Νίκος Παπάζογλου δεν χωρούσε σε κοστούμια. Φορούσε πάντα ένα τζιν παντελόνι με ένα τζιν πουκάμισο και ένα κόκκινο μαντίλι στο λαιμό. Αυτό το ίδιο τζιν, αυτό το κόκκινο, το λες στολή εργασίας. Ναι, στολή Αγκαρίας. Αγκαρίας. Ναι, ναι, ναι. Του Ανθρακορίχου δηλαδή. του ναύτη, του αεροπόρου, του στρατιώτη. Δεν το έχεις αλλάξει χρόνια. Ναι, πολλά χρόνια. Είναι στάση ζωής γιατί έχω φάει πολλή απόρριψη επειδή δεν είχα κουστούμι. Ξέρεις, δεν με παίρναν οι φίλοι μου στα πάρτι που ήταν καλεσμένοι και τέτοια. Και τσατίστηκα, πήρα βιρίνα και λέω... Ναι. Αυτός είμαι, άμα με θέλετε. Θα πάρω το βαρκάκι μου, ό,τι καιρό κι αν έχει. Εκτός από τραγουδοποιός, ο Νίκος Παπάζογλου ήταν, για όσους το γνώριζαν, εξαιρετικός τιμονιέρης στη θάλασσα, αλλά και πιλότος. Στον ελεύθερο χρόνο του, του άρεσε να αλωνίζει τα κύματα με τη σύζυγο και τα δυο παιδιά τους, αλλά και να κάνει πτήσεις με μικρού τύπου αεροσκάφη. Τρελή κι αδέσποτη, παρόλη την αγάπη. Έτσι σε θέλω και έτσι είσαι αληθινή. Πραγματικά εύχομαι ο Θεός να αναπαύει την ψυχή του. Μας άφησε τόσα πολλά. Μέσα στο βλέμμα της Ελένας, τόσο δάμ' ουρανός. Αστράφτη, συνεφιάζει, αναδιπλώνεται. Κάθε τραγούδι για τον Νίκο Παπάζογλου ήταν μια κατάθεση ψυχής. Το αγαπημένο του όμως ήταν ο Αύγουστος, το τραγούδι που εμπνεύστηκε και έγραψε όταν γεννήθηκε η κόρη του. Φυσάει βοριάς απ' το νοτιά. Ο ταλαντούχος ερμηνευτής και τραγουδοποιός δεν ακολουθούσε τους κανόνες της μουσικής βιομηχανίας και του μάρκετινγκ. Του άρεσε, όπως δήλωνε στις λιγοστές συνεντεύξεις του, να κάνει συναυλίες από χωρίου σε χωρίων και να διαλαλεί ο ίδιος την πραμάτια του. Φεύγουν, φεύγουν, μέρα νύχτα φεύγουν. Ο Νίκος Παπάζογλου έφυγε νωρίς, μα άφησε παρακαταθήκη, στίχους, μελωδίες και τραγούδια που θα τον θυμίζουν πάντα.